Αμήν. Ο Θεός των Πατέρων ημών, οποίον ημεθυμών, κατά τη συνεπικίαν, μη αποστήσεις το έλεος σου εφημών, αλλά τες αυτόν εγκαισίες εν ειρήνη κυβέρνησον τη ζωήν ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεότο και Παρθένε των χειρών ημών τα έργα κατεύθυνον, και συγχώρησον των πτεσμάτων ημών, έτησεν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελεήσον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελεήσον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελεήσον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος αθάνατος ελεήσον ημάς. Δύναμις Άγιος ο Θεός αδελφού, ατάκτος περιπατώντος και παρακολουθήσει, και παρέλαβον παραημών, αυτήν γαρίδατε πως ρημεμίστε ημάς, ότι ουκ ητάκτησαμεν εν ημίν ο δε δωρεάν με τα ησυχίας εργαζόμενοι, τον εαυτόν αυτον αισθίομεν. Αυτό δε ο Κύριος της ειρήνης δώει ημίν την ειρήνη. Διαπαντός εν παντή τρόπου, ο Κύριος μετά πάντων ημών. Ειρήνη ημίν και παντή το λαό, σοφία ορθή ακούσουμε το Αγίο Ευαγγελίο, ειρήνη πάση. Εκ του Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Το καιρό εκείνο αναστάσε τρικρόν Χριστός ο Έτρος Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντων και Παναμαγίας Αυτομετρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζωπιού Σταυρού, προστασίες των τιμίων εφορανίων θείς δυνάμεων σωμάτων, ηγεσίες του τιμία ειδόξου προφήτων, προδρόμων και προφήτων Αποστόλων Πέτρου και Παύλου, των 12 Αθωνίκων και Παύλων των Αποστόλων, των Αγίων Οραχών, Βασιλείου του Μεγάλου, Γρηγορίου του Θεού και Αναστόμου, Αθανασίου Κυρίου των Αλεξανδρίας, του Αγίου Βυσσαρίου Νοφτού και Πολύχου της πόλης Ιεράς Μητροπόλης Ταύτης, του Αγίου Νεκταρίου Πενταπού Σταυματουργού, Αγίου Πατρός Σιμών Νικολάου Επισκόπης του Θεού, του Χίου Πατρός Σιμών Αλεξίου του ανθρώπου του Θεού, όν και τιμήν και πάντων Αγίων, και του αγαθούς φιλάνθρωπος και ρήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε σου Χριστέ, ο θελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Τριάδα φυλάξει πάντα σε εμάς. Καλησπέρα, να είσαι πάντα γεροί, καλορίζει με το μαγαζί σας και καλές δουλειές. Τι να πω, ευχαριστώ πάρα πολύ όλοι μας για αυτή τη τιμή που μας κάνατε και είστε απόψε εδώ. Είμαι λίγο συγκινημένη και μπορεί να μην τα πω όλα. Λοιπόν, αρχικά νομίζω οι περισσότεροι μας ξέρετε, αλλά για αυτούς που δεν μας ξέρετε, η δικιά μας ιστορία ξεκινάει από τον παππού μας, όταν το 1969 δημιούργησε το κρεοπωλείο. Και έτσι μεγαλώνοντας, φτάσαμε εδώ τώρα στην τρίτη γενιά, να συνεχίσουμε αυτό που μάθαμε και με αυτό μεγαλώσαμε και αγαπήσαμε. Εγώ, αν και απόφοιτη τμήματος πολιτικών μηχανικών, κατάλαβα ότι αυτό δεν ήταν αυτό που πραγματικά... Συγγνώμη. Ναι, στη συνέχεια σπούδασα, πήγα στην Ιδιωτική Σχολή Κρεοπωλών, στη Μητρό της Αθήνας, και εκεί με τα θεμέλια που είχα από τον παππού μου, τον μπαμπά μου, είδαμε το κρέας αλλιώς. Αλλιώς θα το δείτε και μέσα στο νέο μας κρεοπωλείο. Συγγνώμη. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή που μας κάνατε και είστε εδώ απόψε. Ευχαριστούμε. Αλλά για να φτάσουμε εδώ που φτάσαμε, πέρα από την οικογένειά μου που θέλω κυρίως να ευχαριστήσω,
υπήρχαν και αυτοί οι αφανείς ήρωες όλο αυτό το διάστημα για να στηθεί αυτό το μαγαζί, που ξενύχτησαν, δούλεψαν, ήθελαν να βγάλουμε το καλύτερο αποτέλεσμα και ελπίζουμε να το δείτε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, πραγματικά. Εντάξει, ξεκινάμε με τα αυλά, χοιρινάκια, κοτόπουλα. Έτοιμα, είναι πολύ ωραία. Ναι. Είναι μαριναρισμένα, έτοιμα, μπορεί η μυρωδιά να μπει κατευθείαν δηλαδή στο φούρνο, δεν χρειάζεται να κάνει τίποτα. Ναι. Ένας πολύ ωραίος κωδικός, είναι οι κοτοπουκές. Ναι. Μετά εδώ συνεχίζουμε σε, να το πω ότι έχει. Πώς το λέμε. Είναι το μυστικό. Όχι, το όνομα του θέλουμε να μας πεις στη συνταγή. Κοιτάξτε, βασικά ας πούμε ότι αποτελείται από ένα μπιφτέκι και μόνο. Πώς το ονομάζουμε, εάν θέλω να το ζητήσω, ρε παιδί μου, πώς θα το πω. Είναι ένα meat cake. Meat cake, οκ, ναι. Λοιπόν, μετά εδώ προχωράμε στα μανιτάρια του Πορτομπέλο. Μανιτάρια. Πορτομπέλο. Οκ. Έχουν και άλλα μυστικά, δεν θα στα πω. Όχι, δεν θέλω να μυστικάσω. Δίπλα. Ναι, πάμε σε φιλέ το κοτόπουλο με γλυκόξινη σάλτσα. Αυτές οι επιλογές είναι όλες πάρα πολύ γρήγορες. Γίνονται σε πολύ μικρό χρόνο. Και αυτός είναι ο σκοπός μας. Είναι η κυρά να μην χαλάει πάρα πολύ χρόνο στην κουζίνα. Τα meat cake και τα μανιτάρια, όπως είπες, θα είναι ψήσιμο. Ναι, είναι για φούρνο. Ναι, στο φούρνο. Για φούρνο, έτσι. Ναι, κατευθείαν. Αυτό χρειάζεται ελάχιστο χρόνο, δηλαδή στα 6 με 7 λεπτά είμαστε έτοιμοι. Ναι. Το συνδυάζουμε με μια πιτούλα, και έχουμε ένα πολύ γρήγορο γεύμα. Αυτός είναι ο σκοπός μας και αυτή θα είναι η νέα έκδοση του κρέατος. Ωραία, βάλουμε τώρα 2 μανιτάρια και 2 meat cake. Εντάξει.